υπόλοιπο λοιπόν στο Jailbreak για το iPad 2 βρίσκεται επιτέλους online. Μιλάμε για το jailbreakme.com, ο ευκολότερος τρόπος jailbreak που έχει βρεθεί μέχρι στιγμής. Να ξέρετε ότι πρέπει να έχετε iPad 2 με έκδοση 4.3.3 επάνω και όχι δοκιμαστική 5 που έχουν βάλει πολύ με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Το μόνο που λέει ότι πρέπει να κάνουμε είναι να ανοίξουμε τον Safari, να πλοηγηθούμε στο jailbreakme.com. Βλέπουμε εδώ πέρα το εικονίδιο του Cydia και από κάτω μια επιλογή free όπως ακριβώς και στο Apple Store. Μόλις πατάμε στο free εμφανίζει το install, πατάμε install για να δούμε πώς προχωράει η διαδικασία. Εδώ είμαστε, πετάει απευθείας στο εικονίδιο του Cydia, βλέπουμε ότι φορτώνει. Εγκατάσταση. Και είναι έτοιμο. Πιέζουμε το εικονίδιο. Εδώ επιλέγουμε τι είδος χρήστη είμαστε. Ας βάλουμε απλώς χρήστης. Και τέλος. Και καλώς ήρθατε στο Cydia. Και ήταν τόσο απλό όντως.